Την πρώτη θέση στο πρωτάθλημα τύπου μπάσκετ κατέκτησε σήμερα η ομάδα του Σταρ, καθώς επιβλήθηκε 70-56 της DBG στον τελικό της διοργάνωσης. Οι παίκτες της ομάδας μπάσκετ του Σταρ υψώνουν το κύπελο του πρωταθλητή στον ουρανό του κλειστού του ΟΑΚΑ. Μετά από ένα συναρπαστικό τελικό που παρακολούθησε και ο Παναγιώτης Γιαννάκης, η ομάδα του Σταρ επικράτησε 70-56 της ομάδας της DBG και ανέβηκε στο υψηλότερο σκαλοπάτι του πρωταθλήματος τύπου. Μην παρασυρθείτε, έτσι, δεν βιαζόμαστε. Ήρεμα, πάμε. Κομπλέ. Η ομάδα του Σταρ με την καθοδήγηση του Θοδωρή Σούκα από τον πάγκο είχε τον έλεγχο του αγώνα από το πρώτο λεπτό και με ηγέτη τον Γιάννη Πρωτόπαπα που πέτυχε 23 πόντους, πήρε την νίκη και κατέκτησε το πρωτάθλημα. Είχαμε πολύ δύσκολη χρονιά, σκαμπανεβάσματα, ωστόσο φτάσαμε στο επιθυμητό αποτέλεσμα. Όλη η ομάδα πήγε πολύ καλά. Συγχαρητήρια και στην DBG, πολύ ωραίο παιχνίδι. Στους 23 πόντους του Πρωτόπαπα, ο οποίος ήταν και πρώτος σκόρερ του πρωταθλήματος, ο Δαβέτας πρόσθεσε άλλους 14 και ο Σρόιτερ 13. Σημασία έχει ότι είμαστε χαρούμενοι, είμαστε εδώ, είμαστε υγιείς. Την περάσαμε τη χρονιά χωρίς να σπάσουμε τίποτα. Μεγάλη επιτυχία. Δεν είμαστε απαραίτητα πάντα οι καλύτεροι, οπότε αυτό έχει μεγαλύτερη αξία για μας. Και του χρόνου εδώ να είμαστε καλά στα πόδια μας, χαρούμενοι όπως είμαστε σήμερα και πάμε για το επόμενο. Πολυτιμότερος παίκτης του τελικού αναδείχθηκε ο Φραντζέσκος Φραντζεσκάκης του Σταρ. Είναι μοναδικά τα συναισθήματα. Εγώ ευχαριστώ την Επιτροπή που το διοργάνωσε να βρεθούμε εδώ, να πατήσουμε σε αυτό το παρκέ, σε αυτό το γήπεδο. Ευχαριστώ όλους. Από την πλευρά της DBG πρώτος σκόρερ ήταν ο Κάβρας με 21 πόντους, ενώ ο Κουβόπουλος πέτυχε 14. Είναι πολύ μεγάλη επιτυχία, πολύ μεγάλη στιγμή για το πρωτάθλημα. Νομίζω η κορυφαία όσον αφορά το που έχουμε παίξει. Το αγωνιστικό ήταν καλύτερο το στάδιο. Για τώρα τι να λέμε.